Ξεκίνησα να εργάζομαι στο Μακεδονία Παλάς ως εκπαιδευόμενος τον Ιούλιο του 2000. Όταν είχα έρθει ήμουν ένα μικρό παιδί, φοβισμένο, δεν ήξερα τα πατήματά μου. Σταδιακά όμως με τα κατάλληλα εφόδια και τους κατάλληλους συνεργάτες τα κατάφερα και για μένα προσωπικά ήταν ένα μαγικό ταξίδι για το Μακεδονία Παλάς. Το έχω ζήσει σε πολλές στιγμές, και καλές και κακές, και προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαι συμμέτοχος σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια της αναβάθμισης του ξενοδοχείου από την τωρινή διοίκηση. Τα τελευταία χρόνια η ζήτηση στην Θεσσαλονίκη έχει αυξηθεί κατακόρυφα. Ο τουρισμός φαίνεται άλλωστε από τα αποτελέσματα ότι πάει πάρα πολύ καλά στη Θεσσαλονίκη, γίνεται ευρέως γνωστή σε όλο τον κόσμο. Οπότε το Μακεδονία Παλάς σίγουρα θα πρέπει να ακολουθήσει τον ανάλογο ρυθμό και ήταν μια αναγκαία αναβάθμιση ολόκληρου του ξενοδοχείου. Αυτή τη στιγμή αναβαθμίζεται ο 8ος όροφος σε πρώτη φάση. Στην καρδιά του καλοκαιριού, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, θα προχωρήσουμε στην αναβάθμιση του 7ου και του 6ου ορόφου. Και τέλος, το Γενάρη μέχρι τις αρχές της Άνοιξης του 2017 θα ανακαινιστεί πλήρως όλο το ξενοδοχείο. Έχουμε διασφαλίσει με κάθε τρόπο προπάντων το ξενοδοχείο και πολύ περισσότερο τους πελάτες μας να μην επηρεαστεί καμία λειτουργία του ξενοδοχείου. Οι περισσότεροι πελάτες μας ξέρουν πλέον με το μικρό μας όνομα. Έχουμε γίνει και με αυτούς κατά κάποιο τρόπο μια δεύτερη οικογένεια. Επειδή έχω ζήσει πάρα πολλά χρόνια μέσα στο ξενοδοχείο, έχω πάρα πολλές καλές αναμνήσεις, έχω πολλές ιστορίες να σας πω. Απλά χαρακτηριστικά θυμάμαι τώρα μία. Ένας πελάτης είχε έρθει δυσαρεστημένος κάτω στην υποδοχή με παράπονα για το δωμάτιό του. Προσπάθησα να τον εξυπηρετήσω. Από τότε γίναμε φίλοι και φέτος τον Σεπτέμβριο θα τον παντρέψω κιόλας.